Ευχαριστούμε τον κύριο Λουκή που σεβάστηκε με ευλάβεια τον χρόνο. Λίθινη αναβαθμή στο ρεύμα των καμαρών, ένα μέτρο διαχείρισης των υδατικών πόρων σε ένα πλαίσιο προσαρμογής των οικοσυστημάτων και των τοπικών κοινωνιών στην κλιματική αλλαγή, ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που ονομάζεται Κάρδιμεν. Έχετε δίκιο. Θα μας παρουσιάσει το Μεσογειακό Ινστιτούτο για τη Φύση και τον Άνθρωπο, Μεντίνα, ο εκπρόσωπος του, δεν ξέρω το όνομά σας. Είμαι ο Θήμιος ο Δημόπουλος, γεια σας. Εκπροσωπώ το Μεσογειακό Ινστιτούτο για τη Φύση και τον Άνθρωπο, το Μεντίνα. Έλεγα νωρίτερα, συγγνώμη, θέλω λίγο να βάλω τη διαφάνειά μου. Έλεγα νωρίτερα στην κυρία Κατσίρη ότι μου γεννήθηκε το ενδιαφέρον να μιλήσω για χιλιάδες άλλα πράγματα πέρα από αυτό που ήρθα να μιλήσω και χαίρομαι πολύ που με προλόγησε κάποιος ο οποίος ακριβώς μιλούσε για το τοπίο από την πλευρά των αγροτών, δηλαδή αυτών που το διαμορφώνουν, και επειδή άκουσα ακριβώς όλο αυτό το κομμάτι για την απώλεια και την αλλίωση του τοπίου, είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι εδώ στο νησί, τουλάχιστον της Σύφνου, ακόμα έχετε κάποιους ενεργούς αγρότες οι οποίοι ουσιαστικά διατηρούν αυτό το αγαθό που λέγεται τοπίο, του οποίου η νούμερο ένα απειλή ουσιαστικά είναι η εγκατάλειψη αγροτικής γης. Άρα θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό ότι ενσωματώνεται σε αυτή τη διαδικασία ακριβώς και η οπτική των αγροτών, των κύριων δρόντων δηλαδή, παρασκευής αυτού που ονομάζουμε αγροτικό τοπίο. Εγώ δεν θα σας μιλήσω όμως γι' αυτό. Θα σας μιλήσω για τους λίθινους αναβαθμούς. Ένα πρόγραμμα που έχουμε ξεκινήσει και το οποίο αφορά εδώ πέρα στη Σύφνο. Όταν μιλάμε για λίθινους αναβαθμούς, μικρούς λίθινους αναβαθμούς, αναφερόμαστε κυρίως για αναβαθμούς σε νησιωτικά ρέματα εποχιακής ροής, όπου μιλάμε για χαμηλά λίθινα φράγματα, τα οποία ουσιαστικά σκαλοπατιάζουν την κλίση της Κήτης και ελαττώνουν την ταχύτητα της ροής του νερού. Νομίζω το ανέφερε και αρχικά ο κ. Μπεόπουλος. Και με τον τρόπο αυτό δημιουργούν στα ρέματα μικρές γούρνες, οι οποίες καθιστούν το νερό άμεσα διαθέσιμο για καλλιέργειες και άλλες χρήσεις. Αυτό ιστορικά χρησιμοποιούταν και για κυρίως για τις καλλιέργειες και να διανύμει αυτό το νερό, ας πούμε, προς καλλιέργειες, αλλά και για την ανάσχεση της ροής του νερού για να μην δημιουργούνται πλημμυρικά φαινόμενα. Ένα ιστορικό παράδειγμα από τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. είναι η περίπτωση της Χειρόμαντρες Ζάκρου στην Κρήτη, όπου έχει μελετηθεί ότι είχαν δημιουργηθεί ακριβώς κάποιες τέτοιοι λίθινοι αναβαθμοί για να κατακρατούν το νερό και να μεταφέρουν, να υγραίνουν ουσιαστικά τις παρακείμενες καλλιέργειες, σε συνδυασμό δηλαδή με διάφορες αναβαθμίδες στα χωράφια, λειτουργούσε αυτό το σύστημα και το οποίο παρουσιάζεται σε αυτό το Ιδρία Virtual Museum. Όποιος θέλει να το δει, είναι αρκετά έτσι σημαντικό. Στο σήμερα, ας πούμε, υπήρξε μία προσπάθεια ανακατασκευής αναβαθμών που έγινε στην Απίρανθο Νάξου το 1992 με 1994, όπου τότε ο κοινοτάρχης, ο Μανώλης Γλέζος, ο γνωστός, είχαν κάνει εκεί πέρα μια μελέτη και είχαν χτίσει μια σειρά λίθινων αναβαθμών στο υδρογραφικό δίκτυο της λεκάνης απορροής του Απίρανθου, το οποίο λειτουργεί ως σήμερα γενικώς, εκτός από κάποιες περιπτώσεις όπου έχουν υπάρξει υποστεί ζημιές. Είναι ένα ουσιαστικά επιτυχημένο παράδειγμα σύγχρονη εποχή, το οποίο μας τροφοδότησε και εμάς με αυτή την ιδέα να επαναφέρουμε και εμείς αυτή την πρακτική και να επαναφέρουμε αυτή την πρακτική γιατί σήμερα στις σύγχρονες προκλήσεις ουσιαστικά που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και σε σχέση και με την κλιματική αλλαγή, όλο ένα στρεφόμαστε, ας πούμε, σε λύσεις οι οποίες έχουν, αυτές που λέμε είναι λύσεις προσαρμοσμένες
από τη φύση, nature-based solutions, οι οποίες πολύ συχνά εντοπίζονται σε παραδοσιακές πρακτικές και οι λίθιοι αναβαθμοί ουσιαστικά προσφέρουν διάφορα τέτοια ωφέλη. Έχουμε το κομμάτι της ενίσχυσης βιοποικιλότητας, όπως αναφέρθηκε νωρίτερα και από τον κύριο Βεόπουλο, την ανάσχεση της διάβρωσης του εδάφους, τον περιορισμό των φυσικών καταστροφών και τον εμπλουτισμό των υδροφορέων σε επίπεδο περιβάλλοντος. Έχουμε την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής, κυρίως μέσω της αναγνώρισης του επαγγέλματος αυτού ως ζωντανή τέχνη και ζωντανή κληρονομιά και μια διατήρηση τοπικής ταυτότητας, ενώ ταυτόχρονα έχουμε μια διατήρηση ή διαμόρφωση μοναδικών τοπίων, τα οποία χαρακτηρίζουν εδώ πέρα τις Κυκλάδες. Και στο κομμάτι της οικονομίας, ας πούμε, μπορούμε να αναφέρουμε ότι υπάρχει δυνατότητα σύνδεσης με τοπικά προϊόντα, με το παραδοσιακό τοπίο και πρακτικές. Εδώ πέρα είναι και ένα πρόγραμμα που κάνουμε εμείς στη Λίμνο, το οποίο στη Λίμνο και στα Κύθυρα, που έχει να κάνει με τις παραδοσιακές πρακτικές και το τοπίο και την ενίσχυση των τοπικών προϊόντων. Φέρω αυτό έτσι σαν ένα παράδειγμα. Αλλά και η δημιουργία ενός οικοσυστήματος συνεργασίας μεταξύ τεχνητών, ερευνητών και εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Τώρα, το κομμάτι της ξερολιθιάς ως πολιτιστικό τοπίο τα είπαν περισσότεροι προηγούμενοι. Εγώ να αναφέρω απλώς ότι έτσι, στα Κύθυρα που ξεκινήσαμε τις δράσεις μας ονομάζονται δέσεις οι λίθινοι αναβαθμοί και ουσιαστικά πρόκειται για συνδυασμό με διάφορα άλλα παραδοσιακά υδραυλικά έργα που εκτελούνται στην περιοχή, όπως οι νερόμυλοι, τα νεράβλακα, οι πεζούλες, οι στέρνες κτλ. Η πρώτη προσπάθεια λοιπόν που αναφέρθηκα έγινε ουσιαστικά στα Κύθυρα, στη ρεματιά Καραβά Κυθύρων, όπου εκεί πέρα ουσιαστικά μιλάμε για μια αναβίωση διαφόρων ξερολιθιών και αναβαθμών που υπήρχαν στο ρέμα του Καραβά και τη δημιουργία κάποιων νέων, με τη συμμετοχή του Κυθυραϊκού Ιδρύματος Πολιτισμού. Έγινε αυτό το πρόγραμμα το 2020 και μετά την επιτυχία του, θεωρούμε, συνεχίσαμε και ξεκινήσαμε την εφαρμογή στην περίπτωση της Πάρου, στο ρέμα στον Καβουροπόταμο, όπου πλέον θελήσαμε όχι απλώς να εφαρμόσουμε μια καλή πρακτική από το παρελθόν, αλλά να μετρήσουμε με επιστημονικό τρόπο και τα διάφορα αποτελέσματα στο κομμάτι της βιοποικιλότητας και στο κομμάτι του εμπλουτισμού των υδροφορέων. Η εφαρμογή στην περίπτωση της Πάρου αφορούσε μια περιοχή περίπου 1,3 χιλιόμετρα. Επιλέχθηκαν να γίνουν 34 τέτοιοι αναβαθμοί, μικρού ύψους, 40 εκατοστών ουσιαστικά. Και παράλληλα παράλληλα στήσαμε διάφορες μεθοδολογίες, πρωτόκολλα και σταθμούς δειγματοληψίας, ώστε να καταγράψουμε την επίπτωση που θα είχαν αυτά τα μικρά πράγματα ουσιαστικά στην βιοποικιλότητα με αυτούς τους διάφορους παραμέτρους, αλλά και ουσιαστικά στον υδροφόρο ορίζοντα. Στήσαμε έτσι 5 σημεία δειγματοληψιών. Έχουν ξεκινήσει δειγματοληψίες από τον προηγούμενο χρόνο, για να δούμε σε ένα βάθος χρόνου πώς αυτά τα αποτελέσματα, τι αποτελέσματα θα έχουν στη βιοποικιλότητα και στον υδροφόρο ορίζοντα. Εδώ είναι τα παραδείγματα του Πάρου και τις δειγματοληψίες. Και ταυτόχρονα, στην περίπτωση της Πάρου, με τη συμμετοχή από τον Μπουλούκι, μιας ομάδας που ασχολείται αρκετά με τις ξερολιθιές, νομίζω διάφοροι από εσάς θα τη γνωρίζετε, είχαμε και τη δυνατότητα να κάνουμε κάποια εργαστήρια με τη συμμετοχή εθελοντών, όπως μάθαμε ότι κάνατε και εσείς εδώ πέρα, και την εμπλοκή γενικώς της κοινωνίας στην ευαισθητοποίηση και στην εκπαίδευση, τέλος πάντων, σε σχέση με το χτίσιμο και την πρακτική της ξερολιθιάς. Η επιτυχία κάπως αυτών των προγραμμάτων μας έφερε να καταθέσουμε άλλη μια πρόταση στην Ήο, στο ρέμα Μαυρουδή,
όπου εκεί πέρα μαζί με το WWF, το Δήμο Ιητών, το Μπουλούκι και το ΣΕΙ Βίος, πρόκειται να κατασκευάσουμε 50 περίπου τέτοιους αναβαθμούς στο ρέμα Μαυρουδή. Εδώ πέρα προσπαθήσαμε να ενσωματώσουμε λίγο πιο πολύ στα κριτήρια της χωροθέτησης των διαφόρων αναβαθμών, πιο πολλά στοιχεία επιστημονικά με τη συμμετοχή ενός υδρογεολόγου και με την ανάλυση σε επίπεδο γεωλογικό και υδρογεωλογικό, ώστε να έχουμε μια καλύτερη χωροθέτηση. Πρακτική την οποία θέλουμε να συνεχίσουμε και εδώ στην ΙΟ, που σε συνεργασία με τον στη Σύφνο, σε συνεργασία με τον Δήμο Σύφνου, εντάξαμε την περιοχή της Σύφνου και το ρέμα, τη λεκάνη του ρέματος Καμαρών στο πρόγραμμα CARDIMED, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ουσιαστικά αφορά την αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής και την προσαρμογή των τοπικών κοινοτήτων σε αυτή. Είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, τέλος πάντων, το οποίο έχει εφαρμογή σε διάφορες χώρες της Ευρώπης και για το οποίο είναι υπεύθυνο το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Είναι ένα πρόγραμμα ορίζοντας 2020, το οποίο ξεκινάει τώρα το Σεπτέμβρη και στο οποίο σχεδιάζουμε να φτιάξουμε 120 περίπου αναβαθμούς σε όλη τη λεκάνη του ρέματος Καμαρών. Ξεκινήσαμε με μία επίσκεψη τον Ιούλιο, όπου κατεβήκαμε τη μεγαλύτερη πλειονότητα των ρεμάτων με τα πόδια για να δούμε λίγο την μορφολογία και τα γεωλογικά. Καταγράψαμε και διάφορες θέσεις όπου μπορεί να είναι πιθανές θέσεις για να κάνουμε μέτρηση του υδροφορέα. Υπάρχουν στην περιοχή εκεί πέρα κυρίως σχιστολιτικά πετρώματα. Υπάρχουν και διάφορα πηγάδια τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα οποία ελπίζουμε μελλοντικά να επωφεληθούν από αυτή την πρακτική και αυτή την τεχνική. Δεν υποσχόμαστε προφανώς ότι θα αποτρέψουμε φαινόμενα πλημμυρικά όπως αυτή η πλημμύρα, νομίζω το 2017, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά σίγουρα τα μέτρα της ορεινής υδρονομίας, όπως κάποιοι γνωρίζουν, είναι ένας τρόπος για να ανασχέσεις την ταχύτητα απορροής των νερών κατάντι και ένα κομμάτι, ας πούμε, των φερτών υλικών, ώστε η σφονδρότητα τέτοιων φαινομένων, τέλος πάντων, να μετριαστεί. Το λέω γιατί σε μια συζήτηση που είχαμε και με κάποιους ανθρώπους εδώ στο Δήμο που δουλεύουν χρόνια στη διαχείριση των νερών, η πρώτη ερώτηση που μας ρωτήσαν ήταν αν θα κάνετε κάτι για να σταματήσετε τις πλημμύρες. Είναι κάτι το οποίο συμβάλλει στην αντιμετώπιση αυτών των φαινομένων, δεν είναι κάτι το οποίο σταματάει αυτά τα φαινόμενα. Και τώρα είμαστε στην αρχή ακόμα, είμαστε στη συλλογή των διαφόρων πρωτογενών δεδομένων για τα ιστορικά χαρακτηριστικά των βροχοπτώσεων. Θα προχωρήσουμε στην υδρογεωλογική μελέτη και στην υδραυλική μελέτη. Θα συλλέξουμε δεδομένα από το πεδίο για την κατάλληλη χωροθέτηση και να εντοπίσουμε ακριβώς τις διάφορες θέσεις που θα είναι τα φράγματα. Θα ακολουθήσει και ένα κομμάτι αδειοδοτήσεων, γιατί ένα κομμάτι πιθανώς των φραγμάτων να εντάσσεται στην περιοχή Natura, οπότε εκεί πέρα έχουμε να κάνουμε μια διαφορετική διαδικασία. Θα στήσουμε τα πρωτόκολλα παρακολούθησης ακριβώς για το περιβαλλοντικό κομμάτι και το κομμάτι του νερού. Θα προχωρήσουμε στην εγκατάσταση των αναβαθμών, ελπίζουμε με κάποιο κομμάτι της τοπικής κοινότητας, είτε αυτό είναι ντόπιοι τεχνίτες, είτε θα δούμε αν μπορούμε να προχωρήσουμε και σε ένα κομμάτι εθελοντικής συνεισφοράς. Και τέλος θα παρακολουθήσουμε τις επιπτώσεις του έργου σε ένα βάθος όσο διαρκεί το πρόγραμμα. Αυτά από μας από το Μεντίνα. Ελπίζω να σας διαφωτίσαμε σχετικά με το πρόγραμμα και ό,τι απορίες έχετε. Ευχαριστώ.